Το πιάσες. Το πάμε πιο μέσα, μου βγήκε άμα έξω ρε. Σέσαι. Θα βοηθήσω το κάνω πιο μέσα. Πού να μπεις εσύ μέσα. Άναψε, ανάβει. Έλα. Όλα το άναψε τώρα. Άναψε, ναι, ναι. Το είδα. Ναι, ναι. Το είδα, άναψε. Έλα. Φέρε. Πες από εδώ. Πάρτε και αυτό το φερόλο μαζί που ανεβαίνει. Ας το λαμπάκι που ανεβαίνει, πάρτε και αυτά εδώ. Λέω το άλλο, άρα έτσι. Έλα τώρα να φύγει μας. Βγήκαμε έξω ρε. Βγήκαμε στον αέρα. Εκείνο κάνε την τέτοια, την βέργα εκείνη κατέβασε την. Εντάξει. Έλα χτυπάει. Όλα ανάβουνε. Εντάξει, τη ρόδα να πάρω, δεν πήρα τη ρόδα. Πάρε την ώρα που γυρίζει. Τώρα που γυρίζει. Χτυπάει. Τώρα θα το κάνουμε. Στάσου. Να το φέρω πιο μέσα ρε. Στάσου λίγο. Ο δεν ήρθε, θα περίμενε λίγο να έρθει κανένα κύμα. Μα του έχασα! Έλα ξανά πάλι. Θα χτυπάει. Και με λίγο κύμα να ανάβει το λαμπάκι ρε. Και με λίγο κύμα ανάβει. Και με λίγο κύμα ανάβει. Το χρόνο το πήρες καλά αυτό τώρα. Έρχεται άλλο, για πες μου λίγο Θεοδοσή. Έλα. Εντάξει, Τι εντάξει, τελείωσε. θα πάρω φωτογραφική. Έλα. Ήταν το ρέσο, Ελί. Εντάξει. Θα του πάρουμε τώρα μια βέργα μία-μία. Πώς ανεβαίνουν και κατεβαίνουν και κάτι. Σταματήσουμε παιδιά. Φτάνει τόσο. Το λαμπάκι ανάβει και με λίγο κύμα. Με λίγο κύμα ανάβει το λαμπάκι. Ναι. Με λίγο κύμα ανάβει.